Ξέρεις γιατί πράγμα σκεφτόμουν και περίμενα να σε δω μέσα? Απορώ εσένα που κάνανε επιλογή με τους πιο αθληταράδες, πώς δεν σε προσέγγισαν στο Survivor να μπεις μέσα. Γιατί εσύ είσαι ικανή σε όλα αυτά, το έχεις πάρα πολύ. Με προσέγγισαν. Αλήθεια. Θα μας άρεσε. Για πες. 3 φορές, γιατί εγώ τα έχω και καλά με τα παιδιά της παραγωγής, γνωριζόμαστε από τον Αντένα και όλα τα λοιπά. Μου έγινε πρόταση 3 φορές, η αλήθεια είναι. Αλλά δεν το σκέφτηκα πολύ, για να σου πω, Ελένη μου. Γιατί, τι δεν σκέφτηκες? Κοίταξε, είναι πολλοί λόγοι για τους οποίους δεν θα το έκανα, τουλάχιστον όχι στην παρούσα φάση. Θα λείπες τόσο καιρό? Όχι, δεν με ενοχλεί αυτό. Το πρώτο και το πιο βασικό μου επιχείρημα είναι ότι για μένα η τηλεόραση δεν είναι αρπαχτή, είναι η δουλειά μου. Οπότε θεώρησα ότι από τη στιγμή που με κάποια συγκεκριμένα κριτήρια είχα πάρει την απόφαση να απέχω, ενώ είχα τη δυνατότητα να κάνω καλά πράγματα και ωραία πράγματα, αλλά όχι 100% όπως θα τα ήθελα, θεώρησα ότι θα ήταν άδικο για μένα να επιστρέψω μέσα από ένα reality. Δηλαδή δείχνει μια τάση το ότι αυτή θέλει να είναι στην τηλεόραση με κάθε τρόπο. Που αυτό δεν ισχύει. Δεν έχεις λάθος σκεπτικό, δηλαδή και εγώ έτσι το σκέφτομαι. Τώρα μπορεί να κάνουμε λάθος και οι δύο. Σωστά νομίζω. Δεν σου λέω ότι δεν τα λυμπίζομαι που τα βλέπω το βράδυ τα παιχνίδια. Εμείς εικόνα σε κάνουμε εκεί μέσα, δηλαδή σε όλα τα επίπεδα. Και επειδή είσαι και φανατήλα, δεν θες να κερδίζεις, πραγματικά θα τα δίνεις όλες. Θα σου πω, δεν λυμπίζομαι μόνο τα παιχνίδια, λυμπίζομαι λιγάκι και κάποιους χαρακτήρες που θα ήθελα να τους είχα λίγο απέναντι, έτσι να τους. Με κινησούλες νοκάουτ. Που θα δίνεις και εσύ το κάτι παραπάνω, ρε παιδί μου. Μερικές φορές δεν βλέπω πράγματα. Βέβαια, εμείς τα βλέπουμε και στους τηλεθεατές. Οι παίκτες μέσα δεν τα βλέπουν από την ίδια οπτική. Όχι, και άμα ζωρίζεις και όλες με το θέμα του φαγητού και του τρόπου ζωής. Άλλο αυτό.